Γυρεύοντας του νύχτου σαν σου να γιασμό να πάρει εις του ήλιου προσωπούκι του φρικαραστέ ή του καθάρια διερινόδες. Κάπου να πιάσω. Γυρεύοντας του νιώκασου του παρακαηδημένου του νελούζης του χτενίζης του δάσκαλου του στένης του δάσκαλου του νεδιμνήμη μια ψηλή περμούλα, μια ψηλή μια λιανήμη, μια μαλαματέρα τα κόκκινα φράγια με τα γαλάζια στα περίφραγη κοκκρατής κι τραγή χαζινιάς συνηθιμένου μου πουλίκι παραπονημένο ξενιτιά συγχαιρητική βοχού του καημό θα σου θες να έρθεις καλά να έρθεις καζαντημένος. Πάρε με λίγο. Κυριακό, την κλίτσα. Καλά, θέλεις και μέσα. Το Αλτζατζίρα. Παιδιά μου, έχω να σας πω ένα πράγμα. Φέτος η οικονομική κρίση χτύπησε δεξιά και την εκκλησία. Άρα Τίποτα. με γεια τον νυφ. Η κρίση χτύπησε και την Αρκούδα, έγινε λιανή τώρα. Από τόσο. Μισό καλαμπόκι της δώσαν Καλαμπόκι Πάμε και να σας κεράσουμε. Και να σας κεράσουμε. Τι να πάρετε. Λοιπόν. Νερό, αγιασμένο. Νερό, νι. Ψάρ, νι και κνούπ. Λοιπόν, Άλλη μπασκίνα να έρθω και σου πω. εντάξει. Λίγο ψωμάκι έτσι. Είναι για το μικρό. Για μένα. Ξενάγησε το μάκι εδώ πέρα. Κάτσε εδώ μέχρι να γύρω. Κάτσε. Άντε. Δεν πάρει και να ξεκινήσει.